Και ξέρεις, αυτό που το γράφω είναι ότι δεν φοβήθηκα όταν μου ότι έχω καρκίνο. Φοβήθηκα όταν πήγα στο πλαστικό τη διαδικασία. Όσο παράξενο για να φαίνεται. Η διαδικασία έτσι όπως μου την έγραψε, με απλά λόγια, εγώ λέω ότι είναι μια τρόμπα και το φουσκώνει και το ξεφουσκώνει. Αυτό με σοκάρει. Ίσως γιατί δεν το είχα ξανακούσει. Δηλαδή, σε απασχόλησε το μεταχειρουργικό η διαδικασία της αποκατάστασης. Με ξένησε αυτός ο τρόπος. Ίσως περισσότερο από ότι η μαστεκτομή η ίδια. Δεν με τρόμαξε, αλήθεια σου λέω. Αυτό δεν μπορώ να το πιστέψουν, πράγματι δεν με τρόμαξε. Ίσως γιατί βέβαια δεν πίστεψα ότι αύριο πεθαίνω. Δεν το είδα έτσι ότι αύριο πεθαίνω. Ίσως πεθάνω αν έχω μετάσταση. Αυτό αν θες να το πω, δηλαδή έτσι το έχω δει. Όταν μου είπε ότι έχεις καρκίνο του μαστού, δεν είπα ότι μπορεί να πεθάνω. Πράγματι έτσι το είδα. Εάν όμως έχω μετάσταση, γιατί όλοι λένε καρκίνος του μαστού άφοβος, δεν είναι έτσι. Είναι μεταστατικός ο καρκίνος του μαστού. Εκεί δεν μπορείς να το ξέρεις. Εκεί μπορεί και να πεθάνεις. Να είσαι χάλιο, ξεκλινίρεις. Εντάξει, το παλεύεις. Τώρα έτσι το είδα. Πώς θα γυρίσει, ναι, πράγματι δεν το ξέρω. Εάν θα πάθω έναν καρκίνο, να δεις πώς το λένε, αν έχεις σε 2-3 μέρη, αυτή τη στιγμή το ξέχασα. Μεταστατικό. Όχι μόνο μεταστατικό, συνάντησα μια κοπέλα εκεί στη χημειοθεραπεία, 49 χρονών, η οποία είχε, τώρα δεν μου έρχεται τη λέξη, ότι είχε σε 2-3 σημεία καρκίνο. Κάπως το λένε, τώρα το ξέχασα, ναι. Αν πες κάτι τέτοιο δεν ξέρω σαφώς πώς θα το αντιμετωπίσω, αλλά πιστεύω ότι θα το αντιμετωπίσω καλά. Αυτά ειλικρινά τα γράφω και μέσα και γι' αυτό ήθελα και την έκθεση και το βιβλίο. Να το δείξουμε στον κόσμο. Ότι δεν είναι τίποτα. Η ψυχολογία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Ναι, σίγουρα. Ή δεν είναι τίποτα. Ναι, είναι κάτι, αλλά το παλεύεις. Λοιπόν, αυτό που λέω εγώ είναι ότι ό,τι στέλνει ο Θεός είναι καλοδεχούμενο. Όσο μπορεί να το δεχτεί κάποιος. Κόσμος μου με ενίσταται. Τι είναι αυτά που λες. Είναι καλοδεχούμενο. Προσπαθείς να ζήσεις με αυτό. Αλλά να ζήσεις. Μην βρεθείς στο κρεβάτι και πεθάνεις πριν να έρθει η ώρα από το φόβο σου να πεθάνεις, ας πούμε. Από το ανέκδοτο που είπαν σε κάποιον θα πεθάνεις σε 5 ώρες και αυτός πέθανε στις 4 από την τρομάρα. Ναι, δεν το βλέπεις έτσι. Ίσως τη βρίσκω από μόνη, τι να πω, δεν ξέρω. Στον ευρύτερο κύκλο σου ήσουν άνετη να το συζητάς και Εγώ το συζήταγα. Έβλεπα, δεν ξέρω αν το είδες και στο νοσοκομείο και την ημέρα που ήρθε ένα ζευγάρι κουμπάρων μου, ήρθαν και καθόλου τσακωμένοι. Και τη λέω τη κουμπάρα, δεν ξέρω αν ήσουν. Μα τι έχεις, μου λέει κοκάλωρο, γιατί βέβαια και την ημέρα το μάθανε, δεν το είχα πει. Η μία κουμπάρα που ήταν εκεί, η οποία διανυκτέρευσε, η νονά τη Μαριάννα, το ήξερε. Αυτή έμεινε και στο νοσοκομείο, παρότησε που δεν χρειαζόταν. Πήγαμε και στην Τίνο μας, εντάξει, αυτό ήξερα από την αρχή. Η άλλη νονά του Γιώργου δεν το ξέρανε. Και το μάθαμε παραμονή του χειρουργείου. Μου λέει κοκαλώσαμε. Γιατί ξέρεις και γιατί κοκαλώσαμε. Γιατί ξέραν ότι ήμουν ατυπική με τους γιατρούς και τις εξετάσεις. Μου λέει όταν μας είπαν αυτό το πράγμα, εμείς κοκαλώσαμε. Δεν μπορούσα να το φανταστώ ότι εσύ είσαι καρκίνο του μαστού. Επειδή ψαχνόμουν. Εντάξει. Και ήρθε εκεί και δεν μίλαγε. Και του λέω γιατί δεν μιλάς, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή αυτή ήταν πιο πολύ κοκαλωμένη παρά εγώ. Εντάξει. Έτσι το βλέπω τώρα. Τώρα ναι, αν μου έρθουν 2-3 κατραπακές στη ζωή και με διάφορα άλλα θέματα, δεν ξέρω τι θα γίνει. Αυτή τη στιγμή ναι, γι' αυτό είπα να κάνουμε αυτό το πράγμα. Ότι το βλέπεις και προχωράς. Θεραπεία. Κοίταξε, είπα στο γιατρό, δεν ξέρω αν στο είχα πει αυτό, να μου κάνει και το άλλο στήθος. Βέβαια, δεν μου ήρθε έτσι εντελώς απότομα εμένα, μου το είπε ο γυναικολόγος. Είχε δίκιο. Δηλαδή, ναι, στην αρχή όταν στο λέει, λες τι λέει ο τρελός, ας πούμε. Πήγα, ας πούμε, το είπα στη Μαριάννα και τρελάθηκε. Στα καλά σου, μαμά. Όταν σκεφτείς όμως ότι πιθανόν σε 6 μήνες, εντάξει, μπορεί όχι σε 6 μήνες, σε 3 χρόνια, να ξανακάνεις όλη αυτή την ιστορία, λες βγάλω το τώρα να τελειώνει. Όταν του το είπα, μου είπε βέβαια ο γυναικολόγος ότι μισή μαστολόγοι το δέχονται, άλλοι μισή όχι. Μου είπε, κυρία μου, δεν έχετε κληρονομικότητα, πράγματι δεν έχουμε κανένα στο σόι, άρα έχετε τις πιθανότητες να νοσήσετε όσες έχει ένας οποιοδήποτε άλλος άνθρωπος. Εάν θέλετε όμως, μου λέει, σας το βγάζω. Καλά, του λέω, δεν είναι αν θέλω, εντάξει, δεν θέλονται και καλά μου κάλυψε όλα τα όργανα μου, αλλά εάν βλέπεις ότι θα νοσήσω σε λίγο, είναι τώρα. Οπότε το αφήσαμε, γιατί μου είπε δεν έχεις κληρονομικότητα. Ο γυναικολόγος ακόμη επιμένει ότι έπρεπε να το είχα βγάλει. Εντάξει, δηλαδή πήγα δραστικά και του λέω βγάλω το. Εντάξει.
Ενώ η Μαριάννα οριόταν, ας πούμε, ότι εγώ θα πήγαινα και θα πω αυτό το πράγμα. Δεν το έκανε τώρα. Εγώ έχω διαβάσει αλλού, του το είπε ο γιατρός, δεν το δέχτηκε ασθενής και σε 6 μήνες νόσησε. Να δούμε. Ας πούμε, το είδα έτσι. Τι σημαίνει αγάπη για σένα? Ναι, πρώτα απ' όλα πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας για να το στηρίξουμε. Έτσι. Από εκεί μετά πρέπει να έχουμε αγάπη από τους γύρω. Πολλές φορές δεν την έχουμε, με κάνεις τον αγγουρκό σου, ή την έχουμε μόνο από κάποιους. Είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν μπορούν να τη δείξουν την αγάπη. Έτσι. Η αγάπη είναι πάρα πολύ βασικό. Μακάρι να υπάρχει σε όλους. Την αντλείς στο περιβάλλον σου, στο γύρο σου? Αυτό σου πω πιο πριν, ότι είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν ξέρουν να τη δείξουν. Ή δεν θέλουν, δεν το ξέρουμε. Κάποιοι άλλοι τη δίνουν πάρα πολύ. Και μέσα από αυτό, είναι αυτά που γράφω στο βιβλίο. Μέσα από τέτοιες καταστάσεις γνωρίζεις τους ανθρώπους. Καταλαβαίνεις τι είναι οι άνθρωποι, έτσι, αυτοί που είναι γύρω σου. Είναι κάποιοι που παραμένουν απλώς γνωστοί και είναι κάποιοι που μένουν πολύ καλοί φίλοι ενώ δεν το περίμενες. Όπως μαζί γίναμε πολύ καλές φίλες. Είναι κάποιοι άλλοι που σε παίρνουν τηλέφωνο και σε ρωτάνε εντελώς εγκυκλοπαιδικά. Α, μήπως μου συμβεί και εμένα να μάθω. Φαίνεται. Αυτό το ενδιαφέρον φαίνεται. Λειτουργεί ο φόβος εκεί. Ναι, λειτουργεί ο φόβος για αυτόν, αλλά φαίνεται ότι δεν έχει κανένα ενδιαφέρον για σένα. Σε παίρνει έτσι. Τι έπαθες, τι έκανες, τι έδειξες, να τα πεις όλα για να τα έχεις στο μυαλό του, αλλά τίποτα άλλο. Φαίνεται ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Έχεις αντιμετωπίσει κόσμο που από τη στιγμή που έμαθε ότι περνάς ότι αυτό, απομακρύνθηκε από μένα. απομακρύνθηκαν? Ναι, όχι απομακρύνθηκε, αυτό σου λέω. Σε παίρνει να σε ρωτήσει, αλλά εντελώς εγκυκλοπαιδικά. Και πάει το μυαλό σου ότι σε ρωτάει για αυτόν πώς το πάθει. Ναι, φαίνεται όμως ναι, ότι δεν είναι. Ενώ άλλοι που δείχνουν φοβερό ενδιαφέρον, ας πούμε, και δεν το περίμενες. Έτσι. Άλλοι το οποίο το παίρνουν σαν να το ζουν εκείνοι οι ίδιοι. Αυτά γράφω. Αυτά ίσως τα απλοϊκά, αλλά τέλος πάντων αυτά τα ζεις τώρα και τα βλέπεις. Κάνεις όνειρα τώρα για το μέλλον? Ναι, παιδί μου, εγώ δεν λέω ότι πεθαίνω, ειλικρινά. Θα πεθάνω, ναι, αν υπάρχει μια μετάσταση που πιθανόν και εκεί να το προλάβουμε. Αλλά όλοι μας θα πεθάνουμε ναι, κάποια στιγμή. Εντάξει, σε έναν καρκίνο λες ότι έχω πιο πολλές πιθανότητες γιατί πιθανόν να έχω μετάσταση, σαφώς. Εγώ μπορώ να έχω καρκίνο και εσύ να βγεις και να πεθάνεις από τροχαίο. Σαφώς αυτό μπορεί να συμβεί. Και εγώ μπορώ να ζήσω άλλα 20 χρόνια, ας πούμε, ναι. Αλλά ότι μπορεί να έχω μια μετάσταση, εγώ το βλέπω πιθανό, ναι. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Λες ότι είναι να έρθει, ας έρθει. Οι χημοθεραπείες σε επηρεάζουν? Θα τα πάρεις όλα αυτά στη συνέντευξη. Όχι, κοίταξε να δεις. Ίσως βέβαια με βοήθησε αυτό το ιδιωτικό ασφαλιστήριο. Πιστεύω ότι είναι πολύ διαφορετικά σε ένα κρατικό, δηλαδή μου είπε κάποια, συνόδευε την κουμπάρα της σε κρατικό και μπαίναν λέει σε μια αίθουσα όλοι μαζί, τους έβλεπες κάποιους που ήταν ατιμοθάνατοι και κάποιοι που δεν ήταν. Εδώ στο ιδιωτικό ήταν αυτό που σου έστειλα σε φωτογραφία, μόνοι σου. Σε άλλο ιδιωτικό έχω ακούσει ότι είναι 2-2. Ίσως είναι καλύτερα, δεν βλέπεις τον άλλον. Βεβαίως πάντα είναι καλό να έχεις και μια συντροφιά, ανάλογα το ποιος είναι ο άλλος, έτσι. Πράγματι είδα αυτή που σου λέω που είχε, να την βρήκα την πολλαπλό καρκίνο. Ξεκίνησε από καρκίνο του μαστού. Είχε γίνει το πρόσωπό της ένα σκούρο, δεν ήταν γύφτης έτσι, αλλά ήταν ένα, το καταλάβαινες ότι ήταν αυτή η ταλαιπωρία. Υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι ταλαιπωρημένοι. Εγώ δεν ήμουν, υποθέτω, γιατί ήταν η πρώτη φορά. Τώρα, ναι, άμα κάνεις άλλες 5-6 φορές, δεν ξέρω πώς είναι. Δεν με ταλαιπώρησε. Το είδα, σου λέω. Έβαζα τον κολλιέ μου, ας πούμε, και πήγαινα για να τραβήξω φωτογραφία. Όπως τη μαστεκτομή στην παραμονή, πήγα στο κομμωτήριο και λέω: θα μου κάνεις εορταστικό γιατί πάω για μαστεκτομή. Κοίταξε. Στην παραμονή της χημειοθεραπείας της πρώτης πάλι πήγα και χτενίστηκα. Στη δεύτερη πήγα και μου έκανε τα μαλλιά, αλλά πήγα με γέλιο. Και η άλλη έμεινε, γι' αυτό έχω γράψει και κάτι ταμπέλες που λέω ότι πιο πολύ σοκαρισμένη κομμότρια από μένα. Γιατί είχε δει και άλλες καρκινοπαθείς και εγώ πήγα με γέλιο. Εντάξει, δηλαδή τι να κάνω, να πάω με κλάματα. Θα βγάλει σε τίποτα. Εγώ το έχω δει έτσι. Δεν θα βγάλει, δεν θα βοηθήσει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πες μου τι θες να ρωτήσεις, τι να πούμε, πώς το βλέπεις. Ναι, εδώ η Μαριάννα θα έχει τις ενστάσεις της, ότι δεν το θέλει έτσι το κεφάλι, αλλά τι να κάνουμε. Τη φοβίζει, παιδί μου, δεν ξέρω τι της κάνει. Βάλε την περούκα σου, βάλε κάτι. Η φωτογράφηση σε τι σε βοήθησε? Και η φωτογράφηση και το βιβλίο το είδα από την αρχή ότι θέλω να δείξω ότι δεν είναι τίποτα. Θα μου πει ναι, μόνο εσύ το βλέπεις έτσι. Όχι, για το όμορφο. Γι' αυτό έχω μάθει ότι και άλλες γράψαν βιβλίο. Άρα μας έρχεται μάλλον η θεία επιφύτηση εκείνη τη στιγμή. Βέβαια, ναι, όταν το είπα και στους γιατρούς για τη φωτογράφηση μου είπαν ναι, βιβλίο έχουμε ακούσει, για φωτογράφηση δεν έχουμε ακούσει. Εντάξει.
Είπα ότι ήθελα να αποθανατήσω τα πάντα. Ναι, και ένα μότο που χρησιμοποιώ. Άμα θες να το ρωτήσεις, τέλος πάντων το γράφω. Ξέρεις πώς το είδα? Ότι χάνω ένα μέλος του σώματός μου και το ξέρω. Και αυτό το θεώρησα πλεονέκτημα του καρκίνου. Ειλικρινά. Δηλαδή, πήγαινα για μαστεκτομή και το ήξερα. Ώστε θα βγω από το χειρουργείο χωρίς στήθος. Παθαίνεις ένα τροχαίο και ξυπνάς και δεν έχεις πόδια, δεν έχεις χέρια, έτσι. Δεν το ξέρεις. Δηλαδή, έτσι πρέπει να το βλέπουμε. Ναι. Άρα είμαι τυχερή. Είναι Δηλαδή, συνειδητό. λέω κάτι και ο άλλος μπορεί Είναι να γελάει. συνειδητό. Είμαι τυχερή που έχω καρκίνο. Γιατί είμαι τυχερή? Γι' αυτό το λόγο. Ότι ο άλλος ξυπνάει από το τροχαίο και του λείπουν χέρια-πόδια. Εγώ δεν είχα στήθος, αλλά το ήξερα. Ή θα μπορούσα να μην έχω δύο στήθη. Ναι. Αλλά και πάλι, Προετοιμάζεσαι. ναι, και Ναι. πάλι το ξέρεις. Δηλαδή, ναι, μεν την ώρα που σου έρχεται ο καρκίνος δεν το ξέρεις, αλλά μετά όταν πας για την εχείριση ξέρεις το τι θα σου λείψει. Εντάξει, τώρα θα μου πεις αν ήταν καρκίνο στο στομάχου, πώς θα το βλέπεις? Εγώ πιστεύω σαν χαρακτήρας το ίδιο θα το βλέπα. Εντάξει, και είναι πολύ πιο επικίνδυνο, ειδικά στο πάγκρεας, γιατί είχα μια κύση στο πάγκρεας και με ψάξανε. Έμαθα ότι το 95% στα 5 χρόνια πεθαίνεις. Ναι. Είναι πάλι αλλιώτικο, αλλά και πάλι το ξέρεις το πεθάνεις. Άρα και πάλι, δηλαδή όσο παράξενο και να φαίνεται, το θεωρώ τύχη. Ότι έχεις καρκίνο και όχι ένα τροχαίο που θα βρεθεί στο αναπηρικό. Αν το δεις έτσι είναι. Όποιος μπορεί να το δει βέβαια. Όποιος μπορεί να το δει. Ναι, ναι. Έλα, σε καλύπτω, καλά τα λέω. Τι Πλάκα θα έχουμε. έλεγες στη... Θα τα ξαναπούμε μετά. Τι θα έλεγες στη μικρή την Άννα, τώρα που έχει ζήσει όλα αυτά? Την κόρη μου εννοείς? Όχι, Γενικά εσένα, το- τον αυτό σου μικρή. Τίποτα, να συνεχίσω να ζω έτσι, φτάνει να έχω ανθρώπους να με στηρίζουν.